Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Χρόνια πολλά και καλοφωτισμένα. Ήθε το Άγιο Πνεύμα να φωτίζει πάντα το δρόμο μας και τις ψυχές μας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε ένα like, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Πάμε λοιπόν να κάνουμε το μήνυμά σου και τις εκπλήξεις της εβδομάδας. Για το μήνυμά σου θα επιλέξεις ροζ χαλαζία, πράσινο φθορίτη, λευκό χαλαζία. Αλλά θα ξεκινήσουμε πρώτα με τις εκπλήξεις της εβδομάδας, γενικές ενέργειες για όλους μας, οι οποίες εύχομαι να είναι υπέροχες. Λάθος βέβαια, εκ παραδρομής παιδιά, η συνήθεια είναι μεγάλη ιστορία, πολύ μεγάλη ιστορία είναι η συνήθεια, οκ. Πάμε να δούμε. Wow, τι ωραία πρώτη κάρτα που έχουμε. Μεγάλη αρκάνα, η δύναμη, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να υπενήσετε και το ερωτικό πάθος, γιατί υπάρχει στην απεικόνιση το λιοντάρι και το λιοντάρι ως άγριο ζώο μας παραπέμπει στα άγρια ένστικτα κλπ. Εκτός όμως από αυτό, η κάρτα μιλά για τη δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Πόσο πολύ σημαντικό είναι όταν θέλουμε κάτι να πετύχουμε, να έχουμε την απαραίτητη υπομονή και επιμονή. Όπως ακριβώς, όχι κυριολεκτικά βέβαια, η γυναίκα μπορεί και εξημερώνει Οκ, και Σαρδάμ σήμερα, λοιπόν. Το λιοντάρι εξημερώνει η γυναίκα και όχι το ζευγάρι. Τώρα, από εκεί και πέρα, η κάρτα μιλά για εσωτερική δύναμη. Για τη δύναμη που έχουμε όλοι μας να αναγνωρίζουμε τα πάθη μας, τις αδυναμίες μας, τους φόβους μας και να κυριαρχούμε εμείς σε αυτά και να μην κυριαρχούν αυτά στη ζωή μας. Γιατί τότε αναλαμβάνουν άλλοι τα ενία και όχι εμείς. Δύναμη λοιπόν, και ξεκινήσαμε πάρα πολύ ωραία και πολύ δυναμικά, παρότι η κάρτα είναι εσωτερική κάρτα, έτσι, δηλαδή το μέσα μας γίνονται όλες αυτές οι διεργασίες, όπως φυσικά η δύναμη είναι πάντα μέσα μας. Wow, τι ωραίο! Τι ωραίο, η μία κάρτα καλύτερη από την άλλη, παιδιά, πόσο χαίρομαι. Πραγματικά ενθουσιάζομαι όταν ανοίγω ωραίες κάρτες. Λοιπόν, πάλι μεγάλη αρκάνα, το αστέρι, μια πολύ αγαπημένη κάρτα. Γιατί το αστέρι έρχεται να φέρει μια χτίδα φωτός στη ζωή μας. Έρχεται να μας πει, ετοιμάσου να λάμψεις και πάλι. Ό,τι και αν έχει συμβεί, γιατί συνηθίζεται να εμφανίζεται η κάρτα μετά από μια δύσκολη περίοδο της ζωής μας, ακριβώς για να μας φέρει δύναμη, να μας δώσει κουράγιο, να φέρει την ελπίδα. Και βεβαίως μας συμβουλεύει να έχουμε πίστη σε κάποια ανώτερη δύναμη, στο Θεό, σε όποιον Θεό πιστεύει ο καθένας σας, και βεβαίως και στον εαυτό μας, γιατί αν δεν πιστεύουμε εμείς στον εαυτό μας, δεν πρόκειται να πιστέψει κανένας άλλος φυσικά, γιατί οι άνθρωποι λαμβάνουν αυτό που εμείς στέλνουμε, ενέργεια, τα πάντα είναι ενέργεια. Μία πολύ θεραπευτική κάρτα. Εάν κάποιος έχει θέματα υγείας, να ξέρετε ότι θα έχετε πολύ καλή ανάρρωση και σας το εύχομαι ολόψυχα.
Τι ωραίες κάρτες. Πάμε να δούμε και την τρίτη. Λοιπόν, Βασίλισσα Σπαθί. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Και εδώ ξέχασα να πω ότι έχουμε το ζώδιο του Υδροχόου. Λοιπόν, το ζώδιο του Ζυγού λοιπόν εδώ, μάλιστα, είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας, της ηθικής. Είναι αυστηρή, πολύ αυστηρή. Και όχι μόνο αυτό, δεν χαϊδεύει ποτέ αυτιά. Πάντα θα πει την αλήθεια έξω από τα δόντια και δεν την ενδιαφέρει αν πληγώσει κάποιον, αν τον πονέσει. Την ενδιαφέρει να διαλύσει κάθε αβεβαιότητα, κάθε εξαπάτηση ή αυταπάτη, ούτως ώστε μετά να βοηθήσει κιόλας, να βρει λύση, να στηρίξει. Έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες και ως κατάσταση μπορεί να δηλώνει ότι μία ιστορία η οποία έχει περίεργα πράγματα, έχει σκοτεινά σημεία, διάφορες τέτοιες καταστάσεις, θα ξεκαθαρίσουν και όλα θα έρθουν στο φως. Και φυσικά, όπως το καταλαβαίνετε, μία βασίλισσα που πρεσβεύει όλα αυτά, ξεκάθαρα σε κάθε υπόθεση μας λέει ότι πρέπει να ακολουθούμε το δρόμο της αλήθειας, της ειλικρίνειας και της εντιμότητας. Πολύ ωραίες οι ενέργειες, πάρα πολύ ωραίες. Να έχουμε δύναμη, γιατί μας χρειάζεται η δύναμη πάντα. Και πάμε να δούμε το μήνυμά σου. Παιδιά, δεν φταίω εγώ, έτσι, το βλέπετε, Αυτό είναι ένα γενικό μήνυμα προς όλους. Ετοιμαστείτε, ραφτείτε. Έχουμε εδώ το δαχτυλίδι. Λοιπόν, πέρα από την πλάκα όμως, να πω το εξής, ότι καθόλου δεν αποκλείω το ενδεχόμενο κάποιοι από εσάς, έτσι, που είστε σε μία σχέση, αυτή η σχέση να επισημοποιηθεί με κάποιον τρόπο, έτσι, να περάσει σε ένα επόμενο πιο παραδοσιακό στάδιο. Ό,τι είναι αυτό για τον καθένα βεβαίως πάντα, έτσι. Ωραία. Εκπλήξεις σήμερα, συνεχίζονται οι εκπλήξεις. Πολύ ωραία, ευχάριστες να είναι και να συνεχίζονται για πάντα. Δύο. Οκ. Αφού έπιασα 2 μαζί, κάποιος λόγος θα υπάρχει. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο εδώ μήνυμα για εσάς, έχουμε 2 καρτούλες. Όπως είπα, κατά λάθος έπιασα 2, που εγώ δεν πιστεύω στο κατά λάθος ή στο τυχαίο, γι' αυτό και τις άφησα. Θα πάρετε μία είδηση, η οποία είναι πιθανόν, έτσι, να σας δυσκολέψει. Γιατί το βουνό εδώ, όπως βλέπετε, δεν έχει δέντρα, είναι πέτρα σκέτη. Δύσκολο λοιπόν να το ανέβεις. Φυσικά δεν είναι τίποτε καινούριο στη ζωή μας και ποιος από εμάς δεν έχει ανέβει ένα τέτοιο συμβολικό βουνό και μία και περισσότερες φορές. Και τούτη τη φορά λοιπόν σίγουρα θα καταφέρετε να ανέβετε ένα βουνό, ακόμα και σας φαίνεται βουνό, αλλά αυτό που πρέπει να κάνετε είναι να κάνετε μία αναδρομή σε αντίστοιχα παρελθοντικά γεγονότα. Και από εκεί είμαι σίγουρη ότι θα βρείτε κάποια ιστορία που κάπως θα ταιριάζει και θα πάρετε δύναμη, ούτως ώστε να σκεφτείτε ότι μια χαρά τα κατάφερα, άρα μπορώ να τα ξανακαταφέρω. Και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα. Δεύτερη καρτούλα, για να δούμε το μήνυμά σας. Μάλιστα, τι γίνεται εδώ έχουμε τα ρολόγια, εδώ με τους κούκκους, ένας χαμός γίνεται. Το μήνυμα, αγαπημένες και αγαπημένοι, είναι το εξής, ότι
Αν είστε στη διαδικασία αυτή που την είδαμε και στις ενέργειες της ημέρας, στην αναβλητικότητα και λόγω του ζέστης και του καλοκαιριού όλοι πέφτουμε ενεργειακά, έτσι, δεν είμαστε και μέσα στην τρέλα, έχουμε πιο αργούς ρυθμούς. Ίσως όμως μία υποχρέωση τρέχει και τρέχει ο χρόνος και μπορεί να μην έχετε πάρα πολύ χρόνο ακόμα μπροστά σας. Βεβαίως υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι που θέλουν να φτάνουν στο παραπέντε και τότε να κάνουν αυτό που έχουν να κάνουν. Αν ανήκετε σε αυτή την κατηγορία είστε μια χαρά, δεν τρέχει τίποτα. Αν όμως ανήκετε στην κατηγορία των ανθρώπων που αγχώνονται πάρα πολύ και αρρωσταίνουν όταν δεν έχουν ολοκληρώσει κάτι που πρέπει να ολοκληρωθεί σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, τότε σας λέω ότι πρέπει να βιαστείτε. Αυτό είναι το μήνυμά σας. Και πάμε να δούμε και την τρίτη μας καρτούλα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ είναι πολύ πιθανόν να σας απασχολήσουν κάποια θέματα με τα παιδιά σας, όσοι έχετε παιδιά, όσες έχετε παιδιά. Από εκεί και πέρα όμως, μπορεί να μιλά για μία κατάσταση την οποία δεν την αντιμετωπίζετε έτσι ακριβώς όπως πρέπει. Μπορεί να την αντιμετωπίζετε με μεγαλύτερη αγνότητα ή και με επιπολαιότητα αν θέλετε. Ό,τι και από τα δύο αν συμβαίνει, έτσι, εδώ η κάρτα σας καλεί να γίνετε ρεαλιστές. Να πατήσετε δηλαδή στην πραγματικότητα και να αναγνωρίσετε τι γίνεται, ακριβώς τι γίνεται, στα αληθινά τι γίνεται και αναλόγως να πράξετε. Για σκεφτείτε το λίγο. Υπάρχει μία υπόθεση την οποία μπορεί να την αντιμετωπίζετε κάπως επιπόλαια. Αν ναι, τότε πρέπει να αλλάξετε διαδρομή. Γιατί αυτό το μήνυμα σας στέλνει η κάρτα για σήμερα. Για σήμερα, για την εβδομάδα, όποτε κι αν είναι. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.